Τροικός πόλεμος, ο Δούριος Ίππος. Βρισκόμαστε στο 10ο χρόνο του Τροικού πολέμου. Το πρωτοπαλίκαρο της Τρίας, ο Έκτορας, έπεσε θανάσιμα χτυπημένος από το κοντάρι του Αχιλλέα, του μεγαλύτερου ήρωα των Ελλήνων. Ο Αχιλλέας μυρολογούσε δίπλα στο νεκρό σώμα του αγαπημένου του Πάτροκλου που είχε σκοτώσει ο Έκτορας. Το άλλο πρωί, μετά την ταφή του Πάτροκλου, ο Αχιλλέας, για να τιμήσει τον νεκρό φίλο του, οργάνωσε λαμπρούς αγώνες με πλούσια έπαθλα. Όταν τελείωσαν οι αγώνες, σκόρπισαν όλοι στα καράβια να φάνε και να κοιμηθούν. Μονάχα ο Αχιλλέας δεν μπορούσε να κλείσει μάτι, απαρηγόρητος θρηνούσε το φίλο του. Ύστερα από 11 μέρες, ο Δίας έστειλε μήνυμα στον Αχιλλέα με τη μητέρα του τη Θέτιδα πως πρέπει να παραδώσει τον νεκρό Έκτορα στον πατέρα του, το βασιλιά Πρίαμο, για να τον θάψει με τις τιμές που αρμόζουν σε έναν ήρωα. Όταν ο γέρο βασιλιάς έφτασε στη σκηνή του Αχιλλέα, έπεσε στα γόνατα και τον παρακάλεσε. «Ωχ, Αχιλλέα, έχεις και εσύ πατέρα, μόνο που αυτός ξέρει ότι είσαι ζωντανός, ενώ εγώ έχασα στον πόλεμο τους περισσότερους γιους μου. Και τώρα σκότωσες τον Έκτορα, το πιο γενναίο παλικάρι από όλους. Λυπήσουμε και δώσ' μου το παιδί μου». Ο Αχιλλέας θυμήθηκε τον πατέρα του και δάκρυσε. Σήκωσε με σεβασμό τον Πρίαμο και του είπε «Ησύχασε, θα σου δώσω το σώμα του Έκτορα και σου υπόσχομαι να μην γίνουν μάχες για 10 μέρες, ώστε να μπορέσεις να θρηνήσεις το παιδί σου». Ξημέρωνε σαν ζήγωσε ο Πρίαμος στην Τρία. Πρώτη τον είδε η κόρη του, η Κασάνδρα, και μόλις αντίκρισε τον νεκρό Έκτορα άρχισε το μυρολόι. Ήρθε και η μητέρα του, η Εκάβη, και έχινε ποτάμι τα δάκρυα για τον αγαπημένο της γιο. Ήρθε και η γυναίκα του, η Ανδρομάχη, και από τη λύπη της τραβούσε τα μαλλιά της και έκλαιγε με λυγμούς. 9 μέρες θρηνούσαν τον Έκτορα στην Τρία. Τη 10η μέρα έγινε η ταφή του. Έπειτα ο Πρίαμος ετοίμασε πλούσιο τραπέζι στο παλάτι για να τιμήσει τον νεκρό. Έτσι θάψανε οι Τρόες τον Έκτορα, τον πιο τρανό από τους γιους του Πριάμου. Μετά το θάνατο του Έκτορα, οι ελπίδες των Τρώων άρχισαν να σβήνουν. Δεν τολμούσαν να βγουν από τα τείχη για να πολεμήσουν τους Έλληνες. Όλα έδειχναν πως η Τρία ζούσε τις τελευταίες της μέρες. Δεν υπήρχε κανείς πια να τα βάλει με τον Αχιλλέα, που σαν μανιασμένο λιοντάρι εξολόθρευε το ένα μετά το άλλο τα παλικάρια της Τρίας. Μια μέρα, καθώς πολεμούσε τους Τρόες, φανερώθηκε μπροστά του ο θεός Απόλλωνας, ο προστάτης της Τρίας, για να τον σταματήσει. Ο Αχιλλέας ασυγκράτητος τόλμησε να τον φοβερήσει με το κοντάρι του. Μάνιασε ο Απόλλωνας με τούτη την ασέβεια και έστρεψε τη σαΐτα του πάρη πάνω στον Αχιλλέα. Τον πέτυχε στη φτέρνα, το μόνο μέρος που μπορούσε να πληγωθεί ο αθάνατος ήρωας. Ο Αχιλλέας οριάστηκε στη γη, λαβωμένος θανάσιμα. Πριν ξεψυχήσει φώναξε στους Τρόες «Αλίμονό σας, Τρόες, όπου να είναι θα χαθείτε». Οι Έλληνες, αφού πήραν το νεκρό κορμί του από το πεδίο της μάχης, άρχισαν το θρήνο. Μαζί με τους Έλληνες έκλαιγε και η μητέρα του η Θέτιδα. 17 ημέρες κράτησε ο θρήνος για τον νεκρό Αχιλλέα. Τη 18η μέρα τον θάψανε στον ίδιο τάφο μαζί με τον αγαπημένο του φίλο τον Πάτροκλο. Παρόλες τις νίκες τους στη μάχη, οι Έλληνες δεν κατάφερναν με κανέναν τρόπο να κυριεύσουν την Τρία. Τότε ο Οδυσσέας με τη βοήθεια της Αθηνάς σκέφτηκε ένα τέχνασμα. Πρότεινε να φτιάξουν ένα ξύλινο άλογο τόσο μεγάλο που να μπορούν να κρυφτούν μέσα οι πιο τρανοί ήρωες των Ελλήνων, ενώ οι υπόλοιποι πολεμιστές θα απομακρύνονταν από τα παράλια της Τρίας και θα περίμεναν κρυμμένοι σε ένα κοντινό νησί. Όταν οι Τρόες θα έβαζαν το άλογο μέσα στην πόλη, θα βγαίναν από μέσα οι άντρες τη νύχτα και θα άνοιγαν τις πύλες του κάστρου για να μπουν οι Έλληνες πολεμιστές. «Μονάχα έτσι θα πατήσουμε την Τρία», είπε ο Οδυσσέας. Οι Έλληνες αποφάσισαν να εφαρμόσουν το ρυψοκίνδυνο σχέδιό του.
Φτιάξανε ένα πελώριο άλογο και στην κοιλιά του μπήκαν οι καλύτεροι πολεμιστές. Οι υπόλοιποι βάλανε φωτιές σε όλο το στρατόπεδο, μπήκαν στα καράβια και βγήκαν στο πέλαγος, τάχα πως επέστρεβαν στην Ελλάδα. Οι πολιορκημένοι είδαν από τα ψηλά τείχη της Τρίας μια ασυνήθιστη κίνηση στο στρατόπεδο των Ελλήνων. Στην αρχή δεν κατάλαβαν τι γινόταν. Όταν όμως είδαν τα μεγάλα σύννεφα καπνού να υψώνονται, πίστεψαν πως οι Έλληνες παράτησαν την Τρία. Με ανίποτη χαρά βγήκαν από το κάστρο και κίνησαν να πάνε να δουν από κοντά. Πραγματικά, το στρατόπεδο ήταν εγκαταλελειμμένο και ακόμη κάπνιζαν οι πυρπολιμένες σκηνές. Τότε ξαφνιασμένοι αντίκρισαν το ξύλινο άλογο και άρχισαν να το περιεργάζονται γύρω-γύρω. Οι θεοί θόλωσαν τα μυαλά τους και τους όθησαν να το μεταφέρουν στην πόλη. Πίστεψαν πως οι Έλληνες το άφησαν για δώρο στη θεά Αθηνά. Οι Έλληνες κάθονταν σιωπηλοί μες στην κοιλιά του αλόγου, ώσπου νύχτωσε και απλώθηκε παντού ησυχία. Η Τρία έπεσε σε βαθύ ύπνο. Τότε οι ήρωες βγήκαν από το άλογο και σκορπίστηκαν στους δρόμους. Με αναμένους πυρσούς ειδοποιήθηκε ο στόλος των Ελλήνων που ήταν κρυμμένος σε ένα νησί απέναντι από την Τρία. Μόλις έφτασαν και οι υπόλοιποι άρχισε άγρια μάχη. Οι Τρώες αμήνονταν όπως μπορούσαν, αλλά οι Έλληνες δεν χαρίζονταν σε κανέναν. Τελικά έφτασαν στο παλάτι του Príαμου και σκότωσαν το γέρο βασιλιά. Ούτε ένας από τους γιους του δεν γλίτωσε. Ο Μενέλαος μετά από πολλά χρόνια πήρε ξανά την ωραία Ελένη που η απιστία της είχε γίνει αφορμή να χαθούν τόσοι γενναίοι άντρες. Πολύ καιρό καιγότανε η Τρία. Η φωτιά φαινόταν από μακριά. Από τα σύννεφα του καπνού και από τις πελώριες φλόγες μάθανε οι γειτονικοί λαοί ότι έπεσε η Τρία, η πιο ισχυρή πολιτεία της Ασίας. Οι Έλληνες πήρανε πλούσια λάφυρα από την Τρία σαν ανταμοιβή για τα τόσα βάσανα που πέρασαν μέσα στα 10 χρόνια που κράτησε η πολιορκία. Μετά την πτώση της Τρίας, ήθελαν πια να επιστρέψουν το γρηγορότερο στην πατρίδα τους και στις οικογένειές τους. Όμως, σύμφωνα με το θέλημα των θεών, το ταξίδι της επιστροφής δεν θα ήταν χωρίς περιπέτειες και βάσανα.